Αν και τα συστήματα υγείας, αγαπητοί φίλοι, έχουν την ανάγκη λειτουργίας μιας διεπιστημονικής μονάδας για να αποδώσουν και τους ασθενείς μας, ξεκινώντας από την πρόληψη και φτάνοντας μέχρι την θεραπεία και την αποκατάσταση, μιας διεπιστημονικής ομάδας που θα αποκτηρείται όχι μόνο από επιστήμονες υγείας, γιατρούς και άλλους, αλλά και από άλλους, όπως τεχνική υπηρεσία, διοικητική υπηρεσία κλπ. Στην ουσία τους δρούν ιατροκεντρικά. Με την έννοια αυτή, έχει μια ιδιαίτερη αξία και σημασία να δούμε στο επίπεδο της περιοχής μας, της Ηπείρου, των Ιωαννίνων, κάποια στοιχεία που αφορούν την ιατρική στελέχωση στη φάση που περνάμε, σε όλα τα νοσοκομεία, σε όλες τις δομές υγείας, κυρίως στα Γιάννενα και λιγότερο και στην υπόλοιπη Ήπειρο. Και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία στις μέρες που περνάμε, που όπως ακούσατε ζούμε μια περίοδο μεγάλων τομών στον χώρο της υγείας, τομών που ανατρέπουν πραγματικά όσα γνωρίσαμε στη δημόσια υγεία μέχρι σήμερα, ξεκινούν μετά από γευματινά επιπληρωμή χειρουργία και θα ολοκληρωθούν στην πορεία και στη βάση, όσο και ο σύντροφος ο Σιδέρης ανέφερε στην εισαγωγή. Να ξεκινήσω λοιπόν από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο των Ιωαννίνων, την αναρχίδα νοσοκομείο στην περιοχή, από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία σε επίπεδο χώρα, όπου όπως βλέπετε είναι 275 περίπου οι θέσεις των γιατρών του ΕΣΥ, που προβλέπονται στον παλιό οργανισμό, και οι 100 από αυτές, όπως βλέπετε, είναι κενές. Ξεπερνώνουν το 36% και έχουν μέσα στην τελευταία διετία αυξητική τάση. Το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο απασχολεί επίσης και πανεπιστημιακούς, μια κατηγορία γιατρών με ιδιαίτερες έγνοιες στο σύστημα υγεία, που παρουσιάζουν αυτή τη στιγμή αυξητική τάση τα τελευταία 2 χρόνια και έχουν φτάσει τον αριθμό 98. Επίσης υπάρχουν πολλοί ελαστικοί συνάδελφοι που απασχολούνται στο νοσοκομείο, 48, και αυτοί θα παραμείνουν οι περισσότεροι μέχρι το τέλος του χρόνου. Παρατασιακοί συνάδελφοι είναι 26 και υπάρχουν και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο 59 κενές θέσεις ειδικευόμενων συναδέλφων που αφορούν κυρίως εργαστηριακό διαγνωστικό τομέα. Εργάζεται ένας ασθενής με μπλοκάκι στη μονάδα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, εξωσωματική γονιμοποίηση, αυτά τα πράγματα, σε ένα τμήμα που δεν υπάρχει κανείς άλλος που να υποστηρίξει επιστημονικά, και αυτό είναι γνωστό από χρόνια, από ένα χρόνο πριν, έχει προσληφθεί για να λειτουργήσει λοιπόν και χωρίς μάλιστα να έχουν εξαντληθεί οι δυνατότητες εντός του τμήματος από συναδέλφους να προσφέρουν υπηρεσία. Μάλιστα υπάρχει επιχείρηση στέρησης συναδέλφου για να προχωρήσει η διαδικασία υποστήριξης της μονάδας από μεριάς του. Υπάρχει σε όλα τα τμήματα του νοσοκομείου μεγάλη υποστελέχωση σε νοσηλευτικό προσωπικό και αφορά και κλινικές, αλλά αφορά και τμήματα εχμές του νοσοκομείου, όπως τα ΤΕΠ, η μονάδα εντατικής θεραπείας που έχει κλειστά κρεβάτια, αλλά κυρίως, και μιλάμε για τα επιπληρωμή από γηματινά χειρουργία, 2 κλειστές, 2 εξοπλισμένες αίθουσες χειρουργείου που δεν λειτουργούν στο πρωινό ωράριο, γιατί υπάρχει έλλειψη όχι αναισθησιολόγων, αλλά 20 νοσηλευτών χειρουργείου. Οι αναμενόμενες συνταξιοδοτήσεις των νοσοκομείων μέσα στην επόμενη πενταετία ξεπερνά το 40% και σε κάποια τμήματα ήδη μέσα στην επόμενη διετία θα διαμορφώσουν τμήματα όπως η ορθοπαιδική αδυναμίας προσφοράς αυτών που έχει σήμερα δυνατότητα το τμήμα να προσφέρει στους ασθενείς μας.
Οι ελαστικά εργαζόμενοι κάθε μορφής, συμβασιούχοι και λοιποί στο νοσοκομείο φτάνουν το 30%. Έχει παραδοθεί σε εργολάβο η φύλαξη μέρους της σύνδεσης και της καταλληλότητας, ενώ υπό απόλυση και με έναν διαγωνισμό εν εξελίξη, τίθεται στον Διάβα, ήθοντος στον Διάβα 150 συμβασιούχοι καθαριότητας και αναμένεται να έρθει εργολάβος. Ένα πρόσθετο στοιχείο για το νοσοκομείο είναι ότι ποτέ από όταν προέκυψε και λειτουργήσε το τέταρτο κτίριο του νοσοκομείου, δεν μπήκε αυτό το τέταρτο κτίριο στον οργανισμό και ποτέ δεν αντιστοιχίστηκαν όλες οι κενές θέσεις εργαζόμενων για να λειτουργήσει. 315 συνολικά θέσεις εργαζόμενων, από τους οποίους 115 είναι νοσηλευτές. Πώς καλύφθηκε και μάλιστα πώς λειτουργήσε και μέσα στην πανδημία, με ανακατατάξεις προσωπικό, σήμερα είμαι εδώ σε 10 μέρες αλλού, σε 15 αλλού, για να βγαίνει μισή πετσοκομμένη αναποτελεσματική δουλειά για τους ασθενείς. Μέσα σε όλες αυτές τις συνθήκες και τις τελευταίες 15 μέρες έγινε ευσπερισμένα και μάλιστα χωρίς καμιά ενημέρωση της Επιτροπής Χειρουργείου και χωρίς καμιά υποδομή υποστήριξης μηχανογραφικά από το νοσοκομείο, το πρώτο απογευματινό επιπληρωμή χειρουργείου στο νοσοκομείο. Να προχωρήσουμε το δεύτερο μεγάλο νοσοκομείο της περιοχής, το Ειδικό Νοσοκομείο Χατζη Κώστα, όπου βλέπετε ότι το 33% των θέσεων, των προβλεπόμενων θέσεων για χρόνιση παραμένουν κενές, 49 κενές θέσεις. Οι ειδικευόμενοι που υπηρετούν είναι 96 και τα κενά των ειδικευόμενων στο νοσοκομείο, στα τμήματα που βλέπετε, χειρουργική, νευρική, καρδιολογικό, κοινωνικό και κυρίως υπηρετολογικό, φτάνει τους 59. Οι επικουρικοί είναι 12, οι γιατροί που βρίσκονται σε παράταση κυρίως ειδικευόμενοι 23, δεν υπάρχει γιατρός που να εργάζεται με εργοκάτι. Η σύντηση και η καθαριότητα στο νοσοκομείο έχει πλήρως παραδοθεί σε εργολάβο, ενώ μπαίνουν και ζητήματα όσον αφορά τον εξοπλισμό του νοσοκομείου, αφού είχαμε ατύχημα, ευτυχώς ήρθε θανατηφόρο στην αποστήρωση τον προηγούμενο χρόνο. Το τρίτο νοσοκομείο, το Γενικό Νοσοκομείο Άρτας, 37 κενές θέσεις γιατρών ΕΣΥ, το 39% των προβλεπόμενων 35 θέσεων για γιατρούς. Στους ειδικευόμενους οι θέσεις είναι 45, αλλά 20 από αυτές είναι κενές. Οι επικουρικοί γιατροί είναι 4, η παραταση ή 2 είναι γιατροί του ΕΣΥ και 2, και μάλιστα σε προσανασυνταξιολογική φάση. Εργάζεται ένας γιατρός με κολοκάκι, και πρόσφατα είχαμε απόλυση 15 στη σύντηση και αναμένεται μεγαλύτερος αριθμός τριπλάσιος να απολυθεί και στην καθαριότητα. Γενικό Νοσοκομείο Βρέβαιος, 18 κενές θέσεις στις 49 προβλεπόμενες στους γιατρούς ΕΣΥ, το 37% κενές θέσεις για τον ΕΣΥ δηλαδή, κενές θέσεις ειδικευόμενων 5 στις 12, 2 επικουρικοί, 4 γιατροί που εργάζονται σε εργοκάκι, οι 2 μάλιστα είναι χειρούργοι συντεταξιοδοτημένοι, οι οποίοι κάνουν 4 εφημερίες στο νοσοκομείο για να μείνουν και κάποιες μέρες στο μήνα στο νοσοκομείο και μέσα από την εφημερία. Έχουμε 15 απολύσεις σε σύντηση, καθαριότητα και φύλαξη που αναβλήθηκαν εξαιτίας της κινητοποίησης του σωματείου και ταξικών σωματείων της πόλης στο Διοικητικό Συμβούλιο που αναβλήθηκε για να προχωρήσει η διαδικασία, είναι και αυτή σε εκκρεμότητα. Και να προχωρήσουμε το Γενικό Νοσοκομείο των Φυλιατών, όπου οι προβλεπόμενες θέσεις γιατρών είναι 55, αλλά οι 12 από αυτές είναι κενές, ένα 22%. Οι ειδικευόμενοι είναι 14 οι θέσεις, αλλά οι 6 κενές. Οι επικουρικοί γιατροί 5, η παρατασία έχει ένα γιατρός του ΕΣΥ, δεν υπάρχει κανένας αντιλοκάκι, ενώ υπάρχουν προβλήματα σε μεγάλα τμήματα του νοσοκομείου,
να αναφέρω το ακτινολογικό, έχουν μια νέα εξωτική μαγνητική, μεταφέρει το ασθενή στο Γιάννη. Και να προχωρήσω και με το τελευταίο νοσοκομείο, το νοσοκομείο της Καυκάδας που έχει την εξής ιδιαιτερότητα, σύγχρονο, το τελευταίο νοσοκομείο της περιοχής. Ένας οργανισμός από το 2012 για το προηγούμενο νοσοκομείο που ήθελε 45 γιατρούς, 5 συνεχείς συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου να φύγουν τα χαρτιά για νέο οργανισμό του νοσοκομείου που προβλέπει 69 θέσεις, ποτέ όμως δεν έχει ολοκληρωθεί από πλευράς Υπουργείου. Και σε σχέση με αυτόν τον οργανισμό που προέβλεπε 45 από το 12 θέσεις γιατρών ΕΣΥ, οι 26 αυτή τη στιγμή είναι ενεργείς, υπάρχουν δηλαδή 19 και κενές θέσεις γιατρών ΕΣΥ, το 45% του παλιού. Δηλαδή είναι κενές θέσεις ειδικευόμενα, είναι 11 και 14, η επικουρική είναι 12, η παρατασιακή γιατρή ένας γιατρός του ΕΣΥ, εργάζεται ένας γιατρός με μπλοκάκι. Σοβαρά προβλήματα στο νοσοκομείο, αφού το αναισθησιολογικό τμήμα με έναν μονοαναισθησιολόγο καλύπτεται με 2 μετακινήσεις από την ΥΠΕ, Μεσολόγη, Πάτρα, έναν ποδολίατρο, ο οποίος έχει μεταφερθεί από το Κέντρο Υγείας Βασιλικής, ένα γενικό επίσης γιατρό από το Κέντρο Υγείας, αλλά και αγροτικούς γιατρούς που προσφέρουν υπηρεσία εκεί, κανείς καρδιολόγος στο νοσοκομείο, κανείς βιοπαθολόγος. Το κέντρο, το μοναδικό κέντρο της περιοχής υγείας, το Κέντρο Υγείας Βασιλικής, έχει μόνο 2 γενικούς γιατρούς. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες της πραγματικής υποστελέχωσης, πραγματικής, εξοντοτικής και επικίνδυνης για τις ασθενείς υποστελέχωσης και γιατρούς, τον προηγούμενο χρόνο ερχόταν τα εντέλεσθε το ένα πίσω από το άλλο. Έτσι, μέσα στον χρόνο, παθολόγοι και καρδιολόγοι από τα Γιάννενα έτρεχαν στην Κέρκυρα, νεφρολόγοι από τα Γιάννενα και τις χιλιάδες για την Κέρκυρα επίσης, παιδίατροι από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο τρέχουν και στις μέρες τους για το νοσοκομείο Χατζηγόστα και έχει κάνει και το κόμμα μας ειδική παρέμβαση σε επίπεδο βουλής ερώτηση για τα ζητήματα της παιδιατρικής υποστήριξης στην Ήπειρο. Αναισθησιολόγοι από την Πάτρα και το Μεσολόγιο για τη Λευκάδα, καρδιολόγοι από την Πρέβεθρα για τη Λευκάδα, εντατικολόγοι από τα Γιάννενα για το Αβρίνιο, παθολόγοι και γενικοί γιατροί από τα κέντρα υγείας του νομού Ιωαννίνου για να λειτουργήσουν τα νοσοκομεία, τα ΤΕΠ, τη διαλογή των νοσοκομείων κλπ. Τελευταίο, είχαμε ένα κρούσμα 2 φορές παράτασης Τρίμηνης σε ακτινολόγο του νοσοκομείου, Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου, που μεταφέρεται και δεν ξέρουμε αν θα συνεχίσει να κάνει το ίδιο, στην Άρτα, κάνοντας 12 εφημερίδες χωρίς να πληρώνεται πορηπορικά, ό,τι αυτό σημαίνει για την ψυχική και σωματική της υγεία. Στις τελευταίες προκηρύξεις γιατρών ΕΣΥ στο νοσοκομείο Άρτας, προκηρύχθηκε μόνο μία θέση γιατρού ακτινολόγου. Υπάρχει μόνο ένας διευθυντής που υπηρετεί, 3 κενές θέσεις, έχει ξαναγίνει το ίδιο στο παρελθόν και από ένα παιδί άγωνο και προφανώς και τώρα πρόβλημα θα υπάρχει, γιατί κανείς ξέροντας ότι θα πάει να δουλέψει 12 και 15 εφημερίδες το μήνα, δεν πρόκειται να πάει. Οι 27 λοιπόν θέσεις που προκηρύχθηκαν για όλα αυτά τα νοσοκομεία το τελευταίο διάστημα δεν καλύπτουν σε καμία περίπτωση τις ανάγκες και είναι εδώ χαρακτηριστικό να πω ότι ακόμα και για την αναρχίδα νοσοκομείου, τμήματα ΕΚΜΕΣ, όπως το ΤΕ, το Τμήμα των Επιγόνων Περιστατικών, έχει 5 στις 12 θέσεις των γιατρών κενές. Ένα τμήμα που ήδη κρούεται εδώ και χρόνια ο κόδωνας του κινδύνου για να λειτουργήσει, ένα τμήμα μικρό για τη λειτουργία του, που δρά κομματιαστά, αλλού εξετάζεται ο ψυχιατρικός, αλλού ο φορμολογικός άρρωστος, αλλού ο παιδιατρικός άρρωστος για να εξεταστούν οι υπόλοιποι σε αυτό το μικρό χώρο. Διαγωνισμός που έφτασε
προκήρυξη μάλλον από το νοσοκομείο της ανάγκης δημιουργίας νέων ΤΕΠ 14,5 εκατομμύρια που έπεσε στα 12, για να καταλήξουμε στο εξελίξει σχέδιο 4,5 εκατομμυρίων ευρώ για να αναπτυχθεί ένα περιορισμένο σε ανάπτυξη τμήμα νέων επιβόλων περιστατικών στο νοσοκομείο. Δουλειές δηλαδή, μπακαλίστες, συγγνώμη. Έχει όλο αυτό δημιουργήσει προβλήματα στην λειτουργία των γιατρών. Σε όλους έχει δημιουργήσει προβλήματα, αλλά είναι έντονο και σοβαρό το ζήτημα του burnout, του καψίματος των γιατρών στα νοσοκομεία της Ιππείρου. Έχει σαν αποτέλεσμα να βγαίνουν άγνωστες οι λίγες προκηρύξεις που γίνονται και θα συνεχίσει να γίνεται αυτό. Έχει βέβαια την τραγική συνέπεια από την υπερεργασία με 8 και 12 εφημερίες το μήνα σε ειδικευόμενους αλλά και γιατρούς του ΕΣΥ, χωρίς με πόκια άδειες, τους κάνει σε κατάσταση ακόμα και παρατήσεων και είχαμε παρατήσεις, πάνω από 15 παρατήσεις στα νοσοκομεία της Ιππείρου τον τελευταίο χρόνο. Αλλά έχει σοβαρό πρόβλημα και για την εκπαίδευση των γιατρών, κυρίως των ειδικευόμενων, αλλά και για την εκπαίδευση που είναι παραδομένη στα χέρια των εταιριών και των φαρμακευτικών εταιριών για να πληρώνονται από την τσέπη. Και βέβαια για τους ασθενείς σοβαρά προβλήματα, αφού υπάρχει αδυναμία να προγραμματίσουν έγκαιρα το ραντεβού τους στα πρωινά εκδιατρία και για εξετάσεις, που στο πανεπιστημιακό νοσοκομείο μπορούν να ξεκινούν από περίπου 3 μήνες έως 6 μήνες και φτάνουν και τον ένα και παραπάνω χρόνο για μαστογραφία. Στο πανεπιστημιακό νοσοκομείο, οι λίστες χειρουργείων που διωκώθηκαν στην πανδημία και συνεχίζουν να έχουν αυξητική τάση είναι πάνω από 1.900 και τίθεται σε μεγάλο κίνδυνο η υγεία των ασθενών από την εντατική εργασία των υγειονομικών και των γιατρών και των υπόλοιπων υγειονομικών. Απαντιέται το ερώτημα αν έφτιαξε η ανθρώπινη ζωή με όλα αυτά τα στοιχεία. Το χειρότερο από όλα, αγαπητοί μου, είναι ότι υπάρχει εκπαίδευση μέσα από αυτή τη διαδικασία των ασθενών, των συγγενών, των οικογενειών του, στην ιδέα ότι είναι ατομική ευθύνη η υγεία και στη μετακίνηση του κόσμου στις θέσεις τους. Με όλα όσα αναφέρθηκαν υπέρ την εισήγηση του κ. Σιδηρέτη. Ακόμα και στο νοσοκομείο, το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο στα Γιάννενα, που έχει τόσο όγκο δουλειά, είναι το δεύτερο νοσοκομείο σε προσέλευση στα πανελλαδικά. Υπάρχουν σήμερα ράντζα. Τα ράντζα μπορεί να μην φαίνονται τις περισσότερες φορές. Φαίνονται τις περισσότερες φορές. Αλλά εκείνο που βλέπουμε να γίνεται τακτικότητα είναι να μεταφέρονται ασθενείς. Κυρίως από τμήματα που είναι μόνα στην Ήπειρο, όπως η ομολογική και η αιματολογική, σε άλλες κλινικές του παθολογικού τομέα, αλλά βλέπουμε ακόμα και μέσα σε διαφορετικούς τομείς να μεταφέρονται άρρωστοι. Το τομέα σε τομέα, τον παθολογικό, το παθολογικό και το κούμπαλι. Και αυτό φυσικά έχει αντίκτυπο και για τη σωστή θεραπεία του, αλλά και για τους γιατρούς που πρέπει να φροντίζουν σε διάφορα τμήματα ασθενείς. Να μην ξεχάσω και την ειδικότητά μου, είμαι νεφρολόγος γιατρός, ασχολούμαι με την μεταμόσχευση, αλλά άφησε κάποιο αποτύπωμα στην ειδικότητά μου η πανδημία και συνεχίζεται και στις μέρες μας. Ναι, άφησε ένα αποτύπωμα. Αναγκαστήκαμε να κλείσουμε την τρίτη βάρδια ενοκάθαρσης όλες τις μέρες στο νοσοκομείο, γιατί έπρεπε να αναπτυχθούν στις μονάδες θερμικών λοιμώξεων του νοσοκομείου, που έφτασαν τις 4 και τις 5 στην έξαρση της πανδημίας, και έτσι μεταφέρθηκαν ασθενείς στην ιδιωτική, αναγκαστικά δηλαδή μεταφέρθηκαν ασθενείς στην ιδιωτική ομάδα και μονάδα ενοκάθαρσης που άνοιξε λίγο καιρό πριν την πανδημία και έχει ανοίξει και στην άκρη. Διάστημα. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Σήμερα στα Γιάννενα υπάρχουν 32 μόνιμοι ασθενείς σε αιμοκάθαρση και 33 σε περιπτωναϊκή κάθαρση στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και τα αντίστοιχα νούμερα για το κατοικό είναι 35 και 33, ενώ αυτή τη στιγμή στην ιδιωτική μονάδα
πάνω από 80 ασθενείς υποβάλλονται σε μετάθεση. Ξεπερνάει ο αριθμός τους, δηλαδή τον αριθμό και των δύο νοσοκομείων που υποστηρίζουν τους ασθενείς πνευμονοκάθαρσης. Ποια είναι η προνοσοκομιακή κατάσταση στην Ήπειρο? Το ΕΚΑΒ Ιωαννίνων ανήκει στην 7η περιφέρεια ΕΚΑΒ, έχει στην ευθύνη του τους 4 νομούς της Ηπείρου, τη Λευκάδα και την Πιέκτηρα. Και για τα Γιάννενα, για να αναφερθώ στα Γιάννενα, υπάρχουν ανάγκες για τουλάχιστον 6 γιατρούς. Ήταν καλυμμένες οι 5 και έχει καλυφθεί και μία θέση το προηγούμενο χρόνο για να φτάσουμε στις 6. Έχουν συντηθεί υπηρεσιακά 3 θέσεις. Υπάρχει υπόσχεση για επόμενη προκήρυξη για μία υπόσχεση. Το σύνολο των ασθενοφόρων για όλη αυτή την περίοδο είναι μόνο 30 και η ημερήσια κίνησή τους είναι 5-6 ασθενοφόρα στα Γιάννενα καθημερινά, 3 στην Άρτα, 3 στην Πρέβεζα και 3-4 στην Οικουμενίτσα, γιατί τώρα έχουν και την Κέρκη και γίνεται ειδικά του καλοκαιρινού μήνε πρόβλημα. Μόνο 2 στη Λευκάδα και την έχουμε διαφορετικό χρώμα, γιατί εκεί εντοπίζεται και το σοβαρότερο πρόβλημα, κυρίω του καλοκαιρινού μήνε. Οι διακομιτέ τώρα από τα νοσοκομεία γίνονται με σύμβαση από ιδιωτική εταιρεία, τόσο στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και εν μέρει από τους χιλιάδες όπου αντιμετωπίζεται και από το ΕΚΑΒ. Ενώ όσον αφορά την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στην περιοχή, στα Γιάννενα, το κέντρο υγείας Ιωαννίνων έχει σήμερα 35 μόνο γιατρούς, ξεπερνούσε τους 80% το παλιό ΙΚΑ. Δεν υπάρχει σήμερα κανένας νευρολόγος και πρακτικά κανένας καρδιολόγος, γιατί υπάρχει μία μόνο πια διαμετρότητας. Υπάρχει μόνο ένας μευτήρας γυναικολόγος. Οι δύο υπηρετούντες ακτινολόγοι σε λίγο καιρό θα πάνε στη δασή, ενώ το προσωπικό το υπόλοιπο είναι οριακό για τη σημερινή κατάσταση. Λειτουργούν με μικρή σύνδεση γιατρών, κυρίως γενικός γιατρών και παθολόγων, δύο στο κέντρο, δύο σε κουραβά ανατολή και δύο μέσα στο κέντρο υγείας του ΙΚΑΒ, η 5η και η 6η. Είναι παθολόγοι και γενικοί γιατροί, αυτοί όπως είπα. Ενώ στα κέντρα υγείας του νομού έχουν ιδιαίτερα την τελευταία δεκαετία υποστεί σοβαρό πρόβλημα υποστελέχωσης του γιατρού και τα τελευταία χρόνια ειδικά υπάρχει έντονος ρυθμός μετακίνησης τόσο γενικών γιατρών και παθολόγων για να καλυφθούν οι ανάγκες κοντέκτων δύο νοσοκομείων της πόλης, αλλά και παιδιάτρων, άλλων δηλαδή χρήσιμων για την πρωτοβάθμια φροντίδα συναδέλφων, όπως για το Χαλκόστα, η ανάγκη να μεταφέρουν παιδίατροι από την Κόνιτσα και το Μέτρο. Αυτή λοιπόν είναι, αγαπητοί φίλοι, η κατάσταση και δεν απαντιέται μόνο από τους υγειονομικούς, απαντιέται από όλους μας και γι' αυτό απαντάμε σήμερα ότι είναι ανάγκη στο κίνημα να πούμε ότι θα παλέψουμε για τις ανάγκες μας και τα δικαιώματά μας στην υγεία συνολικά σαν κίνημα μαζί με τους υγειονομικούς. Ευχαριστώ.